Ήξερα τον Κακογιάννη πολύ καλά και πολύ κοντινά από τις ταινίες του κυρίως και από την προσωπικότητά του δεύτερο. Ο Κακογιάννης λοιπόν, και εγώ ταινίες έκανα. Ο Κακογιάννης ήταν αγγλόφωνος. Έχει μεγάλη σημασία αυτό. Σπούδασε στο Λονδίνο, έπαιξε χρόνια στο Λονδρέζικο θέατρο. Ήταν δηλαδή έτσι κι αλλιώς ένας Ευρωπαίος σκηνοθέτης. Εμείς είμαστε γύφτοι. Κυριολεκτικά είμαστε γύφτοι. Αγωνιζόμαστε με 1000 τρόπους να πείσουμε έναν παραγωγό, να πείσουμε έναν συγγραφέα και κυρίως να πείσουμε ένα κοινό. Το κοινό δεν το ενδιαφέρει. Και τι γινόταν, από μια πονηριά, η οποία δεν είναι έμεσα έχει σχέση με τα πράγματα. Ο κινηματογράφος στηρίχθηκε ο ελληνικός πάνω σε θεατρικά έργα. Τα 8 από τα 10 πετυχημένα φιλμ της εποχής ήταν διασκευές από θεατρικά έργα. Χαλάσαν κόσμο. Είχε δίκιο που είπε ότι κάνουν 500, 600, 800.000 εισιτήρια. Ήταν δηλαδή μια κατάκτηση της ελληνικής γλώσσας. Είναι σημαντικό να τονίσω ότι η επαρχία δεν διάβαζε εύκολα υπότιτλους στις ξένες ταινίες. Την ελληνική ταινία την εφρενότανε με τα τραγούδια, με τη ζεμπεκιά, με τους διαλόγους, με ό,τι μύριζε ρωμιοσύνη. Αυτή ήταν η επιτυχία της ελληνικής ταινίας. Από εκεί βγήκαν μεγάλοι σκηνοθέτες, ακόμα μεγαλύτεροι ηθοποιοί. Πολύ μεγάλοι. Δηλαδή τεράστιοι ηθοποιοί του ελληνικού θεάτρου, οι οποίοι τη δόξα τους τη δάνεισαν στον κινηματογράφο και την είδαν χιλιάδες κόσμος. Αυτή ήταν η συμμετοχή του κινηματογράφου πια στον ελληνικό πολιτισμό. Λέω βαριές κουβέντες, αλλά τις λέω και τις εννοώ. Ο Κακογιάννης ήρθε με την Ευρώπη του, ήρθε με τα αγγλικά του, ήρθε με ένα είδος σνομπισμού. Πέτυχε ο σνομπισμός. Βλέπουμε, πώς το λένε, ηθοποιίνες κυρίως, μεγάλη σημασία να παίζουν σε μια ελληνική ταινία, να παίζουν Ευρυπίδη από τους Πολύς Στρατώνες, να παίζουν αρχαία τραγωδία. Τότε αυτό πουλούσαμε. Την αρχαία τραγωδία, την αρχαία κομμωδία. Δεν είχαμε τίποτα άλλο να εμπορευτούμε. Και ο Κακογιάννης ήταν ο πρώτος και μέχρι στιγμής ίσως ο δεύτερος σκηνοθέτης, ο οποίος μπόρεσε να σπάσει τον επαρχιωτισμό του ελληνικού κινηματογράφου και θεάτρου και να βγούμε έξω και να πούμε εδώ είμαστε, Έλληνες είμαστε απόγονοι αυτινού και αυτινού και αυτινού και αυτινού και αυτινού και το άλλο. Η νίκη, δηλαδή η σημασία του κινηματογράφου στο θέατρο του Κακογιάννη, στο θέατρο του κινηματογράφου ήταν τερατώδης. Από εκεί και πέρα ακολούθησαν οι πιο ευέλικτοι από εμάς, άντε μια ταινία εδώ, άντε ένα φεστιβαλάκι από εκεί, άντε και ένα βραβιάκι από παραπέρα. Πάντοτε οι φτωχοί συγγενείς στον χώρο του κινηματογράφου. Ο Κακογιάννης δεν ήταν φτωχός συγγενής, ήταν κέριος, χάρηκε, εφράνθηκε και μετά από τον Κακογιάννη μου φαίνεται ο Αγγελόπουλος, ο δεύτερος Έλληνας, ο οποίος εφράνθηκε το ότι ο ελληνικός κινηματογράφος, το γεγονός ότι ο ελληνικός κινηματογράφος, ο κινηματογράφος γενικά, είναι διεθνής γλώσσα. Εγώ πρέπει να πω ότι χάρηκα πάρα πολύ και τον Καζάκο και τον Νίκο. Και τη γενναιοδωρία του Νίκου απέναντι στον Κακογιάννη. Τερό σημαντικό αυτό, Νίκο. Εγώ δεν είμαι τόσο γενναιόδωρος. Θεωρώ ότι ο Κακογιάννης είναι πολύ σημαντικός για το χώρο, αλλά δεν μ' άρεσε σαν σκηνοθέτης. Και λυπάμαι πολύ, εάν αυτό μπορεί να είχε περίεργα. Η πρώτη κριτική που έγραψα στη Δημοκρατική Αλλαγή ήταν για το Ζορμπά. Και νομίζω ότι ήταν και από τις χειρότερες κριτικές που έχω γράψει ποτέ. Ο Κακογιάννης όμως έχει κάνει μια πολύ σημαντική ταινία. Και τη θεωρώ και το δήλωσα, το είπα, με την αφορμή του θανάτου του. Η Στέλλα για μένα είναι από τις πιο σημαντικές ταινίες που έγιναν μαζί με τον Δράκο του Νίκου στον ελληνικό κινηματογράφο. Θεωρώ λοιπόν ότι και μόνο αυτό αρκεί και χαίρομαι που, εν πάση περιπτώσει, όπως και να έχουν τα πράγματα, γίνεται ένα αφιέρωμα στο Μιχάλη του Κακογιάννη. Στην Ελλάδα λειτουργούν τα ζεύγη. Χατζηδάκης, Θεοδωράκης, χωριστά
οικόπεδα, αλλά πολλοί φίλοι. Κούνδουρος Κακογιάννης, Ρίτσος Βρετάκος και πάει λέγοντας. Εγώ γνώρισα θα σας πω για το ζεύγος Κακογιάννη Κούνδουρου, που με αυτά μεγαλώσαμε. Ήμουνα σαφώς κουνδουρικός. Γιατί? Διότι είδα από όλες τις ταινίες του Κακογιάννη το βλέμμα του απ' έξω. Του Έλληνα, του Κύπριου, που βλέπει την Ελλάδα εξωτερικά. Έτσι μας φαινόταν εμάς τότε. Και συμφωνώ απόλυτα με τον Αγγελόπουλο για την κριτική του για τον Ζορμπά, που ήταν μια κάθετη απογοήτευση για μας που το είδαμε. Ο Νίκος είναι από μέσα. Η Ελλάδα από μέσα. Η βασανισμένη. Είναι η Μακρόνισσος. Είναι ο εμφύλιος. Είναι αυτά τα πράγματα. Οπότε, σαν θεατής, εισπράταμε βλέπαμε έτσι τα πράγματα εμείς τότε. Εξαιρώ την τριλογία του με την αρχαία τραγωδία και την ανεπανάληπτη πράγματι Ειρήνη Παπά. Δεν ξέρω αν με άλλη ηθοποιό οι τραγωδίες αυτές θα είχαν την ίδια επιτυχία. Και για να κλείσω, το γνώρισα στο σπίτι του Μάνο Χατζηδάκη το 1954. Να σας συστήσω, είναι σκηνοθέτης ο κ. Κακογιάννης, ούτε τον είχαμε ακούσει. Λέω, τι κάνετε, τι ετοιμάζετε, ήρθε βέβαια στο Μάνο για τη μουσική. Λέει, μια ταινία. Θέμα, ο έρωτας και ο θάνατος. Καλά, λέω, ευχαριστώ, τα άμαθα όλα. Ήταν η Στέλλα. Όπου ο Νίκος που είπε ότι οι ελληνικές ταινίες γίνονταν από θεατρικά έργα, η Στέλλα είναι θεατρικό έργο του Ιάκωβου Καμπανέλη, που βρέθηκε τυχαία πριν από μερικά χρόνια και ο Ιάκωβος το συμπεριέλαβε στα επίσημα θεατρικά του έργα και ελπίζουμε να το δούμε στον κινηματογράφο. Και θέλω να σας πω ότι μετά τον γνώρισα προσωπικά στη Θεσσαλονίκη, πήγα τη γιαγιά μου που ήρθε από τη Θάσο για να πάει πρώτη φορά στη ζωή της στον κινηματογράφο. Δεν είχε πάει. Και θυμάμαι, ήταν στο Κυριακάτικο ξύπνημα ή στο Κορίτσι με τα Μαύρα, δεν θυμάμαι τα δυο, που βλέποντας μια όμορφη εκκλησιά, έτσι εξοχική, εξοκλήση που λέμε, μέσα στη σκοτεινή αίθουσα έκανε το σταυρό της. Χαίρομαι ιδιαίτερα που υπάρχει τόση ανταπόκριση. Φαίνεται ότι αν ήταν και διπλάσια και τριπλάσια η αίθουσα, θα ήταν γεμάτη. Για ένα τέτοιο γεγονός όπως είναι αφιέρωμα σε ένα καλλιτέχνη. Και μάλιστα αυτές τις μέρες που ζούμε, είναι πολύ αισιόδοξο το ότι η πόλη της Χαλκίδας, οι πολίτες της Χαλκίδας ενδιαφέρονται ζωηρά για τέτοια ζητήματα. Όπως γίνεται συνήθως σε αυτά τα αφιερώματα, όταν έχει φύγει ένας δημιουργός και κάνουμε αφιέρωμα στη μνήμη του, πρέπει να γίνει μια αποτίμηση του έργου του. Αυτό δεν είμαι εγώ κατάλληλος να την κάνω και ούτε θα το επιχειρήσω βέβαια. Έχω τις προσωπικές μου τις μνήμες, ό,τι έχω αποκομίσει από τη γνωριμία μου με τον Μιχάλη τον Κακογιάννη, δεν ήταν και πολύ μεγάλη. Έτσι έχω παίξει σε μια ταινία του και έχουμε κάνει μαζί και μια θεατρική παράσταση στο Ηρώδειο. Τώρα, μετήχα και σε μια άλλη του ταινία, χωρίς να το ξέρει. Γιατί είχα την περιέργεια να δω από κοντά τον τρόπο που δούλευε.
Παλιά τώρα, αυτό πότε, 62-63 πρέπει να είναι. Δεν θυμάμαι τότε που γύριζε την Ηλέκτρα. Και είχα πάει σε ένα γραφείο, θυμάμαι, παραγωγής. Ζητάγανε κομπάρσους για παραγιομίσματα, έτσι, για τον κόσμο. Και είχα κάνει ένα χωριάτι μαζί με έναν άλλο φίλο μου ηθοποιό σε μια βουνοπλαγιά εκεί που παρακολουθούσαμε την πομπή που πέρναγε η Ηλέκτρα με το γαμπρό πάνω σε μια καρότσα και σε μια άμαξα και κόσμος κάτω στο βάθος και έδειξε 2 χωριάτες εκεί με τις αξίνες που παρακολουθούσαν. 1-2 πλάνα, αν ήταν 2 δεν είμαι βέβαιος, 1 ήταν νομίζω. Ευαίσθητος άνθρωπος, ανήσυχος, πεπαιδευμένος για τα μέτρα της εποχής, με ισχυρή παιδεία, με καλλιέργεια, πέρα από τα έργα του, πέρα από την οργάνωση της παραγωγής του, που ήταν πρωτόγνωρη για τότε, πέρα από την επιστημοσύνη του, γιατί ήξερε τους νόμους του κινηματογράφου, που ο ελληνικός κινηματογράφος τότε δεν τον απασχολούσαν πολύ οι νόμοι της τέχνης αυτής και πού να τους μάθουν. Στις μέρες που ζούμε και όταν η λέξη εξωστρέφεια βαραίνει ως ανάγκη πλέον την πολιτιστική δράση, οφείλουμε να μελετήσουμε με προσοχή όλους εκείνους που με τα δικά τους μέσα μόνο ξεπέρασαν τα σύνορα και κέρδισαν τη διεθνή εκτίμηση για τους ίδιους και για τον τόπο μας. Θα σταθώ σε αυτά που καταθέτει ο ίδιος ο Μιχάλης Κακογιάννης. Δεν θα σας κουράσω και θα ευχηθώ μια γενιά, μια φουρνιά και όχι μια παρέα να ξεπεράσει και πάλι τα σύνορα και να δημιουργήσει ανατροπές. Μιχάλης Κακογιάννης. Γεννήθηκα εσγήν εναλίαν Κύπρον και έζησα τη ζωή μου ως πλάνητας στις πρωτεύουσες του κόσμου. Με πρίκα, εφόδιο, την ελληνικότητα που έφερα μέσα μου. Αρετή όντως. Στην τέχνη μου διάλεξα να συνδιαλλαγώ με το ανέφικτο, το οποίο έκανα εφικτό. Να συνδυάσω δηλαδή, έστω και άθελά μου, ευθύς εξ αρχής, την ποιότητα με την εμπορικότητα. Κινηματογράφησα την τραγωδία που έκοψε πολλά εισιτήρια. Ανέβασα Σέξπιρ, Τσέχοφ και όπερες με το ίδιο αποτέλεσμα. Συνεργάστηκα με τον αφρό των ηθοποιών στην Ελλάδα και αλλού. Πρώτα βάζει την Ελλάδα. Δεν πρόδωσα το σανίδι ή το πλατό και ανταμείφθηκα. Αυτά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ.